Δημοκρατία. Ο κύριος Νικήτας Κακλαμάνης, υποψήφιος βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας στην πρώτη περιφέρεια της Αθήνας, είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλό μεσημέρι και καλή τύχη, καλή επιτυχία, κύριε Κακλαμάνη. Ευχαριστώ, κυρία Μακρύ. Καλημέρα καταρχήν. Εσάς δεν σας έχω δει, δεν σας έχω ξαναμιλήσει. Καλή χρονιά να έχετε. Καλή χρονιά και σε εσάς, έχετε απόλυτο δίκιο. Με όλα αυτά τα έχουμε ξεχάσει αυτά που πρέπει να λέμε, τα σημαντικά. Λοιπόν, θέλω το πρώτο ερώτημα να είναι ακριβώς από αυτό που λέει τώρα μόλις ο κύριος Οικονόμου. Μίλησα με όλα τα κόμματα της κεντροαριστεράς και κατέληξα στη Νέα Δημοκρατία. Κυρία Μακρύ, εγώ θα είμαι απόλυτα ξεκάθαρος. Ακούστε, η Νέα Δημοκρατία όφιλε και ήταν και η σωστή πολιτική γραμμή κατά την άποψή μου να έχει ξεκινήσει την προσπάθεια της διεύρυνσης, γιατί αυτό ήταν η μεγάλη κεντροδεξιά εδώ και πάρα πολύ καιρό. Οπότε δεν θα υπήρχε λόγος να κάνουμε κανένα σχολιασμό είτε για τον κύριο Οικονόμου είτε για την κυρία Γκερέκου. Γίνεται στο 12 παρά 5. Είναι δύο διαφορετικές περιπτώσεις. Για τον κύριο Οικονόμου θα έχω να σας πω ότι εγώ δεν θα με ενοχλούσε καθόλου εάν κατέβαινε με σταυρό στο υπόλοιπο Αττικής. Σωστό είναι αυτό που λέτε. Για να δοκιμαστεί από τον κόσμο και αν τον επιδοκιμάσει, αν τον αποδοκιμάσει. Κυρία Μακρύ, θέλω να είμαι και ειλικρινής. Υποτίθεται πέραν της όποιας προσωπικότητας μπορεί να έχει κάποιος που έρχεται τώρα στη Νέα Δημοκρατία, ότι τον επιλέγεις γιατί θα σου φέρει και κάποιους σταυρούς που δεν θα τους έπαιρνες διαφορετικά. Έτσι δεν είναι? Ναι, έτσι είναι, όπως το δεν νομίζω ότι είναι μόνο αλτουριστικό το θέμα, έτσι, για να μην τρελαθούμε. Δεν θα με ενοχλούσε επομένως καθόλου αν κατέβαινε με σταυρό. Το δεύτερο τώρα για την κυρία Γκερέκου, επειδή έχω μια προσωπική φιλία μαζί της, θέλω να είμαι πολύ λακωνικός, αλλά θα είμαι εξίσου ξεκάθαρος. Νομίζω ότι εκ μέρους της κυρίας Γκερέκου ήταν λίγο unfair η απόφασή της σε σχέση με το κόμμα στο οποίο ανήκε και το οποίο την είχε τιμήσει. Εντάξει, βεβαίως αυτό που λέτε τιμά εσάς που το λέτε, γιατί υποτίθεται ότι εσείς πήρατε την κυρία Γκερέκου, οπότε εμένα μου ζητάτε την προσωπική μου άποψη. Την προσωπική μου άποψη σας την λέω ξεκάθαρα. Βεβαίως η κυρία Γκερέκου τώρα θα κατέβει με σταυρό στην Κέρκυρα. Να ρωτήσω κάτι. Είναι unfair για την Γκερέκου και να συμφωνήσω σε αυτό σε σχέση με το κόμμα της? Δεν είναι unfair και για τον Πρωθυπουργό που ζητάει από την κυρία Γκερέκου να είναι ενώ συγκυβερνά με τον κύριο Βενιζέλο? Ακούστε, επειδή κατεβαίνει με σταυρό, θα μου επιτρέψετε να σταματήσω εδώ την απάντησή μου σε ό,τι αφορά το συγκεκριμένο θέμα που θίγουμε. Και οι Κερκυραίοι και οι Κερκυραίες ας επιλέξουν ποιον θέλουν ή ποιαν θέλουν. Λοιπόν, τώρα κύριε Κακλαμάνη, πέραν έτσι αυτών των κινήσεων και του εντυπωσιασμού των ψηφοδελτίων που έχουμε να συζητάμε, θέλω να σας ρωτήσω επί της ουσίας, το αποτέλεσμα εκτιμάτε ότι είναι αναστρέψιμο, με δεδομένο ότι σε όλες τις δημοσκοπήσεις ο ΣΥΡΙΖΑ διατηρεί το προβάδισμά του και σε πολλές από αυτές μπορεί να μιλάει και για αυτοδυναμία, δηλαδή δεν απέχει και πάρα πολύ από την αυτοδυναμία? Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από το πρώτο σκέλος της ερώτησής σας. Εγώ δεν ερμηνεύω τις δημοσκοπήσεις à la carte. Επομένως έχω σήμερα να σας πω ότι οι 6 και 7 μονάδες που πριν 3 μήνες δίδονται στο ΣΥΡΙΖΑ, αυτό δεν υπάρχει σύμφωνα πάλι με τις δημοσκοπήσεις. Τουλάχιστον αυτές που είδα προχθές που ήταν 3, όπου μεσοσταθμικά είναι περίπου στο 3. Με μια συσπήρωση του ΣΥΡΙΖΑ στο 86% και με μια συσπήρωση της Νέας Δημοκρατίας στο 78%. Σας εγγυώμαι ότι η συσπήρωση της Νέας Δημοκρατίας στις 25 Ιανουαρίου θα έχει φτάσει καυτή το 85%. Δεν το λέω τυχαία. Έχω κάνει 6 φορές εκλογές στην Αθήνα. Αν επανεκλεγώ και τώρα θα είμαι ο μακροβιότερος βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας στην Αθήνας, άρα μπορώ να έχω εικόνα και άποψη, που μόνο εξ αυτού, προσέξτε, που μόνο εξ αυτού σημαίνει συν 2 μονάδες η Νέα Δημοκρατία. Και πάντα μιλάμε σε σχέση με τις ευρωεκλογές του Μαΐου του 2014. Εγώ όμως σας λέω τώρα και μία άλλη παράμετρο που είμαι σίγουρος ότι εσείς θα το πιάσετε αμέσως. Όλα αυτά γίνονται με βάση τις ευρωεκλογές, η σύγκριση του Μαΐου του 2014, αλλά η Νέα Δημοκρατία είχε ξεχάσει, ελπίζω ότι το έχει βάλει τώρα στη φαρέτρα της, το 1 εκατομμύριο ψηφοφόρων, κυρία Μακρύ, που μεταξύ των εκλογών του Οκτωβρίου του 9 και των ευρωεκλογών του 2014 εγκατέλειψαν την παράταξή μου και πήγαν και διασκορπίστηκαν κατά κύριον λόγο δεξιότερα της Νέας Δημοκρατίας. Πολύ λίγοι πήγαν αριστερότερα, όπως δείχνανε τα αποτελέσματα και εθνικών και ευρωεκλογών. Εάν κατορθώσουμε λοιπόν από αυτό το 1 εκατομμύριο που πολλοί εξ αυτών δεν πήγαν να ψηφίσουν στις ευρωεκλογές, να τους φέρουμε να ψηφίσουν καταρχήν, τότε τα πάντα μπορούν να παιχτούν. Κύριε Κακλαμάνη, θίγεται ένα πολύ σοβαρό θέμα και εγώ έχω να σας ρωτήσω το εξής.
Όμως, όταν ο κύριος Σαμαράς, προφανώς απευθυνόμενος σε αυτούς τους ψηφοφόρους που φύγαν δεξιότερα, δηλαδή φύγανε προς Καρατζαφέρη ή φύγανε προς Καμένο ή φύγανε πολύ δεξιότερα. Γιατί φοβάστε να πείτε και την άλλη λέξη? Μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Ποια λέξη εννοείται? Ότι και Καρατζαφέρη και Καμένο, αλλά δυστυχώς ένα μεγάλο κομμάτι. Και τη Χρυσή Αυγή. Βεβαίως. Ακριβώς, αυτό δεν σας είπα μόλις τώρα. Όταν λοιπόν όμως ο κ. Σαμαράς πριν από λίγες μέρες από τον Εύρο κάνει αυτή τη δήλωση που κάνει και λέει για λαθρομετανάστες, πως η ΣΥΡΙΖΑ θα ρίξει το φράχτη και τους στέλνει και στα νοσοκομεία, εκεί αμέσως κατηγορείται για ρητορική μπαλτάκο ο κ. Σαμαράς. Άρα δεν μπορεί να τα έχει όλα και την Άντζελα Γκερέκο και τον Οικονόμου για να του δίνει ένα πιο αριστερό άλοθη, αλλά να έχει και ακροδεξιά ρητορική. Κυρία Μακρύ, θα σας απαντήσω ως εξής. Εγώ την ημέρα των φώτων δεν πήγα στον Άγιο Διονύσιο και στη Δεξαμενή. Μπήκα μόνος μου στο αυτοκίνητό μου, και μόνος μου όπως σας το λέω, και πήγα στον Άγιο Παντελεήμονα και εκκλησιάστηκα εκεί και μίλησα μετά με πάρα πολύ κόσμο. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, πιστεύετε ότι όλοι αυτοί που μου μίλησαν εκεί ήταν ακροδεξιοί? Όχι, δεν το πιστεύω ότι ήταν ακροδεξιοί. Δεύτερον, εγώ απλώς λέω ότι ο Σαμαράς πολλές φορές χρησιμοποιεί ακροδεξιά ρητορική. Θα έπρεπε τότε εγώ να υπενθυμίσω, όχι για να κάνω το δικηγόρο του διαβόλου ή συνήγορο του κυρίου Σαμαρά. Μπείτε λοιπόν στο πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί αυτό το κομμάτι δεν έχει αλλάξει, κυρία Μακρύ, δεν έχει αλλάξει. Την 1η Έκτου του 12 στην Αθηναίδα. Και διαβάστε τι λέει για τη μετανάστευση και διαβάστε τι λέει και για την τρομοκρατία. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Ακόμα δεν έχουν ταφεί οι νεκροί στη Γαλλία και εγώ δεν θέλω να πάω παραπέρα, γιατί γνωρίζετε και τη θέση μου σχετικά με τη θεωρία των δύο άκρων. Ναι. Αλλά έτσι, και επομένως δεν το σταματώ εδώ. Αλλά διαβάστε τι λέει για τη μετανάστευση. Συγγνώμη δηλαδή, είναι ψέματα ότι λέει ότι όλοι οι κατατρεγμένοι του κόσμου μπορείτε να έρθετε στην Ελλάδα? Είναι ψέματα αυτό που είπανε στο Λονδίνο ο κύριος Μιλιός, ότι θα δώσουμε χιλιάδες ηθαγένειες σε μετανάστες? Δηλαδή δεν μας φτάνει μία Θράκη που έχουμε απάνω το πρόβλημα, να φτιάξουμε άλλη μία Θράκη προς τα νότια. Κύριε Κακλαμάρη, για να ξαναγυρίσω στο αρχικό μου ερώτημα, εσείς λοιπόν εκτιμάτε ότι μπορεί και να αναστραφεί το αποτέλεσμα? Εγώ έχω μάθει να μάχομαι μέχρι τελευταία στιγμή. Πιστεύω ότι μπορεί να γίνει και να πάμε σε ντέρμπι τύπου 2000, θυμηθείτε το τι σας λέω, Σιμίτης, Κώστας Καραμαλής, σε τέτοιου είδους ντέρμπι. Από εκεί και πέρα, αν ο λαός θέλει το ΣΥΡΙΖΑ, ας ψηφίσει ΣΥΡΙΖΑ. Με ό,τι σημαίνει αυτό. Από και κατά σύμπτωση έχω μπροστά μου την αφίσα από το ημερολόγιο της Αυγής που είχε βγάλει μετά το Δεκέμβριο του 2008 στην Αθήνα. Φαντάζομαι θυμάστε αυτό το ημερολόγιο που απεσύρθη άρον από τον κύριο Φίλη μέσα σε 3 μέρες. Αλλά εγώ πρόλαβα και το κράτησα. Μήνας Φεβρουάριος, μια φλεγόμενη Αθήνα και από κάτω σύνθημα Καραμαλής ή χάος? Απαντάμε χάος. Εγώ δεν θα πάω να παίξω στις εκλογές με τριαντάφυλλα, κυρία Μακρύ. Θα κάνω σκληρό ιδεολογικό αγώνα. Και θα ανοίξω και την ατζέντα. Δεν θα πάω μόνο με την οικονομία. Ναι, επειδή όμως εσείς θα το κάνετε, αλλά η οικονομία... ο κύριος Τσίπρας στον κύριο Τρεμόπουλο. Εγώ θα υπενθυμίσω στους Έλληνες και τις Ελληνίδες ποια είναι η θέση του κυρίου Τρεμόπουλου και για τους Τσάμιδες και για το ουράνιο τόξο και τους Σκοπιανούς. Εγώ λοιπόν θα επιμείνω στο ερώτημά μου. Εσείς είστε ικανοποιημένος από την καμπάνια που κάνει η Νέα Δημοκρατία, η οποία βασίζεται στο φόβο και στο Brexit και δεν έχει τίποτα αναπιθετικό? Όχι, έχω τοποθετηθεί και είπα ότι οι εκλογές δεν κερδίζονται μόνο με το τι μπορεί να συμβεί αν βγει ο ΣΥΡΙΖΑ, ακόμη καν είναι αλήθεια. Πρέπει πρώτον να ανοίξουμε την ατζέντα, να προκαλέσουμε το ΣΥΡΙΖΑ να μας πει τι πιστεύει για την εξωτερική πολιτική, για την εσωτερική ασφάλεια, για τη δημόσια υγεία, για το μεταναστευτικό και να βγούμε και θετικά. Αυτό με τα χαράς άκουσα ότι αύριο θα έχετε ενημερωθεί, πιστεύω. Τι θα κάνει την εκδήλωση του κ. Σαμαράς για το παρουσιαστεί και το πρόγραμμα το καινούριο. Και επομένως το λέω και με χαροποίησε. Όχι, δεν θέλω να πάμε μόνο έτσι, κυρία Μακρύ. Γιατί πιστεύω βαθύτατα ότι δεν φτάνει για να κερδίσεις μόνο έτσι. Ακόμη κι αν σε πολλά είναι αλήθεια. Λοιπόν, είστε πολύ σαφείς, πολύ καθαρός. Να σας ευχηθώ καλή επιτυχία στον κύριο Νικήτα Κακλαμάνη, υποψήφιο της Νέας Δημοκρατίας στην πρώτη περιφέρεια της Αθήνας. Να είστε καλά, γεια σας. Καλό σας μεσημέρι.